Θα πληρώσω το διπλάσιο, το τριπλάσιο, όμικρον με τόνο, τι χρειαστεί. Απαιτείται για να απαλλαγώ από αυτόν τον παθητικό γάμο και να εξασφαλίσω αυτό το μέρος για τη δεξίωση αραβώνων της κόρης μου. Η φωνή της θείας Vivian διέκοψε την πρωινή ησυχία του κτήματος Moonstone, το δάχτυλό της. Με το τέλειο μανικούρ να δείχνει με επιμονή το συμβόλαιο πάνω στο γραφείο. Η διευθύντρια του χώρου, η κυρία Ντελ Γουά, κράτησε το τηλέφωνό της με τρεμάμενα χέρια. Και ψιθύρισε: «Πρέπει να καλέσω την ιδιοκτήτρια». Αμέσως, κυρία Γέλινταν. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή μπήκα από τις πόρτες με τα διαφανή τζάμια μετά τα σχέδια του νηφικού μου κάτω από το χέρι μου και χαιρέτησα χαρούμενα. «Γεια σου, μαμά». «Ποιο είναι το πρόβλημα?» Δεν ήξερα ότι ήταν έτοιμη να εκραγεί. Μια οικογενειακή βόμβα που έτρεχε. Έκανε τικ-τακ. Το περσικό χαλίθα. Θα μπορούσε να είχε ξεριζωθεί από κάτω από τα τακούνια της θείας Vivian. Το πρόσωπό της πέρασε από μια σειρά εκφράσεις όπως μια μηχανή. Κουλοχέρι. Έκπληξη, δυσπιστία. Τελικά, καθαρός και απόλυτος τρόμος. Πίσω της, η ξαδέρφη μου η Ιζαμπέλα. Κρατούσε την Τζανταμπέρκιν της με τόση δύναμη που οι αρθρώσεις των δακτύλων της έγιναν λευκά. Τα χείλη της, που είχαν πρόσφατα υποστήρε του σάρισμα, σχηματίζονταν ένα τέλειο «ο» από έκπληξη. Σαμπάνα. Η φωνή της θείας Vivian έσπασε σαν λεπτή πορσελάνη όταν χτύπησε με το μάρμαρο. «Τι, πώς, γιατί είσαι εδώ?» «Λοιπόν», είπα, προσαρμόζοντας τον εαυτό μου στη στιγμή. Με πιθανώς περισσότερη ικανοποίηση από ήταν υγιής. «Φαντάζομαι ότι είμαι εδώ για τον ίδιο λόγο που είσαι κι εσύ, για να συζητήσουμε τα σχέδια του γάμου, συγκεκριμένα του γάμου του Ρόμπερτ και του Κάρτερ που είσαι τόσο ανυπόμονη να ακυρώσεις. Αν και τώρα με λένε Σαμπάνα Κάρτερ, θα το ήξερες αν είχες κάνει τον κόπο να επιβεβαιώσεις την παρουσία σου στο γάμο μου. Αντί να προσποιήσει ότι πέθανα πριν από 3 χρόνια. Η μητέρα μου, Μόργαριτ Ντάλγεϊ, η ιδιοκτήτρια του κτήμα Moonstone και η γυναίκα που είχε χτίσει αυτό το μέρος με τα χρήματα. Το διαζύγιό της μέχρι να το μετατρέψει στο πιο αποκλειστικό προορισμό για γάμουστα Hamptons, μας κοίταξε και τις δύο με την έκφραση κάποιου που μόλις λύσει ένα ιδιαίτερα κακόβουλο. «Ο γάμος των Ρόμπαρτς», είπε η μαμά. Αργά, τονίζοντας κάθε λέξη. «Είναι ο γάμος της κόρης σου». «Αυτό είναι αδύνατο», διέκοψε η Ιζαμπέλα, ανακτώντας τη φωνή της. «Θα παντρευτεί έναν άσημο, έναν πυροσβέστη ή κάτι παρόμοιο της εργατικής τάξης». «Εργατική τάξη». «Δεν υπάρχει περίπτωση να το επιτρέψει». «Ένας παραϊατρικός», διόρθωσα ψυχρά. «Και το όνομά του είναι Μάρκους». Επίσης, ολοκληρώνει το διδακτορικό του στη ιατρική στο Κολούμπια. «Δεν είναι ότι ρώτησες». Όσον αφορά το να του το επιτρέψεις, είναι περίεργο το αυτό που συμβαίνει όταν απομακρύνεις την τοξική οικογένεια. Τοξική οικογένεια από τη ζωή σου, εξοικονομείς μια περιουσία σε θεραπεία και μπορείς να διαθέσεις αυτά τα χρήματα σε πράγματα που έχουν πραγματικά σημασία. Η θεία Vivian ίσιοσε την πλάτη της, καταφεύγοντας το αγαπημένο της όπλο, την συγκαταβατικότητα. «Μάργαρετ, σίγουρα μπορείς να δεις ότι πρόκειται για παρεξήγηση. Το όνομα Γέλινταν έχει βαρύτητα σε αυτή την κοινότητα. Η δέσμευση της Ιζαμπέλα με τον Μπρέσκοτ Χλέι 4 είναι η κοινωνική συγχώνευση της δεκαετίας. Μιλάμε για γερουσιαστές, πρεσβευτές, όλη την περιουσία των φαρμακευτικών προϊόντων των Χάρλεϊ. Ο ίδιος ο Πρέσκοτ Χάρλεϊ που αποβλήθηκε από το Πρίνστον επειδή πλήρωσε κάποιον για να κάνει τις εξετάσεις του. Τον διέκοψα. Ή μήπως μιλάμε για έναν διαφορετικό Πρέσκοτ Χάρλεϊ που τράκαρε τη Φεράρι του σε ένα Starbucks τον περασμένο μήνα ενώ ήταν μαστουρωμένος με τα ίδια προϊόντα της οικογένειάς του. Το πρόσωπο της Ιζαμπέλα κοκκίνησε κάτω από το τεχνητό μαύρισμα. Αυτά τα περιστατικά αποσπάστηκαν από το πλαίσιο τους από τις αστυνομικές αναφορές. Έχω αντίγραφα. Έβγαλα το τηλέφωνό μου. Είναι απίστευτο το τι γίνεται. Δημόσιο αρχείο όταν οι δικηγόροι του δεν μπορούν να τα εξαφανίσουν.
Αρκετά γρήγορα. Πώς τολμάς? Πώς τολμώ τι, Ιζαμπέλα? Να πω την αλήθεια, να επισημάνω ότι είσαι. Πρόκειται να παντρευτείς έναν άντρα που κάνει τη συνήθεια του πατέρα σου με την κοκαίνη. Να μοιάζει με χόμπι. Γύρισα προς τη θεία Βίβιαν. Όχι. Σου είπε για το μικρό πρόβλημα με τα φαρμακευτικά δείγματα του. Ήσουν πολύ απασχολημένη με τον υπολογισμό του κοινωνικού κεφαλαίου για να σε νοιάζει. Η μητέρα μου καθάρισε το λαιμό της. Ίσως θα έπρεπε να το συζητήσουμε στο ιδιωτικό γραφείο μου. Έτσι δεν είναι, είπα με αποφασιστικότητα. Αυτές ήθελαν να κάνουν αυτή τη συζήτηση δημόσια. Ας το κάνουμε. Πλησίασα το γραφείο όπου ο φάκελος του γάμου βρισκόταν αθώος και ταπεινά. Θέλεις να μάθεις το πραγματικά παθητικό σε όλη αυτή την κατάσταση? Αν μου είχες τηλεφωνήσει έστω μία φορά 3 χρόνια, θα είχες μάθει για το γάμο μου. Θα μπορούσες να είχες επιλέξει κυριολεκτικά οποιαδήποτε άλλη ημερομηνία. Σαν να θέλαμε να χάνουμε το χρόνο μας με κάποιον που απέρριψε την κληρονομιά του για την αγάπη. Χλέβασε η θεία Βίβιαν. Αλλά τώρα υπήρχε κάτι απελπισμένο στα μάτια της. Μάτια της. Κληρονομιά. Γέλασα και ο ήχος αντίχησε στα κρυστάλλινα κυροπήγια. Εννοείς την κληρονομιά του γάμου για χρήματα και του θανάτου. Δυστυχισμένη. Την κληρονομιά των συνταγογραφούμενων χαπιών στο πρωινό και ερωτικές περιπέτειες για το μεσημεριανό. Αυτή η κληρονομιά. Τουλάχιστον διατηρήσαμε την της οικογένειας. Δεν διατήρησες τίποτα. Οι λέξεις προέκυψαν από κάπου βαθιά. Μέρος που είχα κρατήσει κλειστό για 3 χρόνια. Ζει σε ένα σπίτι που αγοράστηκε με τα χρήματα του παππού, φορώντας κοσμήματα που ο θείος Βουίλιαμ αγόρασε για να ζητήσει συγγνώμη για τις ερωμένες του και σχεδιάζεις έναν γάμο για την κόρη σου με έναν άντρα που θα είναι πεθάνει στα 40 του αν το σηκώτη του δεν τα παρατήσει. Πρώτα. Μαμά, είπε η Ιζαμπέλα με χαμηλή φωνή και κάπως στο τόνο της φωνής της μας έκανε όλους να γυρίσουμε. Δεν κάνει λάθος για τον Πρέσκοτ. Η παραδοχή έμεινε να αιωρείται στον αέρα. Σαν μια ομολογία. Ιζαμπέλα, μη γίνεσαι γελία. Ήταν αρκωμένο στο πάρτι. Αποφασιστικό μας πάρτι, συνέχισε η Ιζαμπέλα, με τη φωνή της. Αυξάνεται σε ένταση. Έπρεπε να φύγει στη μέση για να συναντήσει τον έμπορό του. Είπε σε όλους ότι είχε ιατρική έκτακτη ανάγκη. Γέλασε πικρά. Υποθέτω ότι τεχνικά είχε. Όλοι οι άντρες έχουν τα ελαττώματά τους. Όλοι οι άντρες. Κοίταξε επίμονα τι. Θεία μου. Αυτό είπε στον εαυτό σου. Για τον θείο Βουίλιαμ, αυτό. Που λες την Ιζαμπέλα για να την κρατήσεις. Σε τάξη. Ο θείος σου προσφέρει μια. Ο θείος μου προσφέρει μελανιές. Απάντησα με μια βολή. Νόμιζες ότι δεν κατάλαβα το πρότυπο. Πάντα κάπου που τα ρούχα θα κάλυπταν. Πάντα με μια έτοιμη δικαιολογία. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Ακόμα και τα πουλιά το πρωί φάνηκαν να σταματούν το κελάιδισμα. Δεν ξέρεις τι λες, είπε η θεία Βίβιαν, άλλη φωνή της είχε. Είχε χάσει την έντασή της. Δεν ξέρω. Πήρα μια καρέκλα και κάθισα ξαφνικά εξαντλημένη. Καλοκαίρι 2019. Εμφανίστηκε στο φιλανθρωπικό γκαλά με ένα σπασμένη κούκλα. Είπες ότι έπεσες από ένα άλογο, αλλά δεν είχες υπεύσει εδώ και χρόνια. Χριστούγεννα του 2020, διάσηση. Ατύχημα στο σκι. Μόνο που δεν είχε χιόνι εκείνο το Δεκέμβριο, 4 Ιουλίου του περασμένου έτους. Για τη λέξη ήταν μόλις ένα ψίθυρος. Προσπάθησα να βοηθήσω, είπα χαμηλόφωνα. Κάλεσα δεκάδες φορές, άφησα μηνύματα. Έστειλα χρήματα. Μπλοκάρισες τον αριθμό μου και είπες την οικογένειά σου ότι διέδιδα κακόβουλες φήμες. Επειδή ζήλευα την τέλεια ζωή σου. Η Ιζαμπέλα βυθίστηκε σε μια καρέκλα δίπλα μου. Προσπάθησες να βοηθήσεις. Φυσικά. Παραμένει θεία μου. Παρά τα πάντα. Κοίταξα τη θεία Βίβιαν, που φαίνεται να έχει γεράσει 10 χρόνια σε 10.
Λεπτά. Όπως και εσύ εξακολουθείς να είσαι ξαδέλφη μου, παρά το γεγονός ότι έχεις περάσει όλη τη ζωή μας. Ζωή μας ανταγωνιζόμενη για ένα βραβείο που δεν υπάρχει. Εγώ δεν ανταγωνίζομαι. Ιζαμπέλα. Προσέλαβες κυριολεκτικά κάποιον για να αποπλάνήσει τον φίλο μου από το. Μόνο και μόνο για να αποδείξεις ότι μπορείς. Έκανες αίτηση σε όλα τα πανεπιστήμια που έκανα αίτηση εγώ, μόνο και μόνο για να δούμε ποιος θα γινόταν δεκτό σε περισσότερα. Ακόμα και βγήκες με τον Μάρκους πριν από μένα. Τι? Το κεφάλι της Ιζαμπέλα σηκώθηκε απότομα. Απότομα. Δεν το ήξερες. Ναι, ήταν μια από τις κατακτήσεις σου. Πρώτο έτος στο Μπράουν. Ο φοιτητής ιατρικής που εγκατέλειψες επειδή ήταν, και παραθέτω, πολύ εστιασμένος στο να σώζει ζωές αντί να βγάζει λεφτά. Το πρόσωπο της Ιζαμπέλα ήταν μια μελέτη συγκίνησης. Ο Μάρκους Κάρτερ, ο Μάρκους σου, ήταν ο Μάρκους μου. Θεέ μου. Κάλυψε το πρόσωπό του με τα χέρια της. Αυτός είναι αυτός που μου ξέφυγε, αυτός που μοιαζόταν πραγματικά για μένα αντί για το καταπίστευμά μου. Είναι περίεργο πώς λειτουργεί αυτό, είπα. Στεγνά. Όταν αντιμετωπίζεις τους ανθρώπους άνα είναι αναλώσιμοι, τείνουν να ξεφορτώνονται από μόνα τους. Αλλά εκείνος διάλεξε εσένα, είπε η Ιζαμπέλα, κοιτάζοντάς με κάτι που δεν είχα δει ποτέ πριν. Γνήσια περιέργεια χωρίς κακία. Γιατί? Επειδή τον επέλεξα κι εγώ. Επίσης, είπα απλά. Γιατί όταν μιλούσε για τα όνειρά του συνδυάσει την επίγουσα ιατρική με την κοινοτική δράση, δεν υπολόγισα το δυναμικό του μισθού του. Όταν εμφανίστηκε στο δεύτερο ραντεβού μας, καλυμμένος με αίμα από τη διάσωση της ζωής. Ένα παιδί, δεν ανησύχησα για τους λεκέδες στο φόρεμά μου. Ανησύχησα για αυτόν. Αυτό είναι όλο. Η Ιζαμπέλα φαινόταν πραγματικά μπερδεμένη. Απλά το αγαπούσες. Επαναστατική ιδέα. Το ξέρω. Η μητέρα μου, που ήταν ύποπτα σιωπηλή, τελικά μίλησε. Είδα καλά, το μέρος είναι κρατημένο. Τα συμβόλαια έχουν υπογραφεί. Ο γάμος του Ρόμπερτ και του Κάρτερ θα πραγματοποιηθεί όπως έχει προγραμματιστεί στις 12 Οκτωβρίου. Την επιλέγεις πάνω από εμάς. Η φωνή της θείας Βίβιαν ήταν κενή. Πάνω από το όνομα Γέλινταν. Επιλέγω την ακεραιότητα αντί του εκφοβισμό, απάντησε η μαμά ήρεμα. Κάτι που έμαθα παρατηρώντας την κόρη μου τα τελευταία 3 χρόνια. Ήξερες ότι είναι εθελόντρια στην κλινική που ο Μάρκους βοήθησε να ιδρυθεί. Ή ότι διδάσκει θεραπεία σε βετεράνους με μετατραυματικό στρες. Πήρε το καταπίστευμα που όλοι νομίζατε ότι σπαταλούσε και δημιούργησε ένα πρόγραμμα υποτροφιών για φοιτητές ιατρικής της πρώτης. Κοίταξε τη μητέρα μου. Πώς το έμαθες? Ήμουν ενήμερη, παραδέχτηκε με ένα μικρό χαμόγελο. Δεν μπορούσα ακριβώς να καυχηθώ στην οικογένεια, αφού την είχαν κηρύξει νεκρή, αλλά ήμουν. Έσκαγα από περηφάνεια. Αυτό είναι τρελό. Η θεία Βιντέν σηκώθηκε απότομα. Ιζαμπέλα, φεύγουμε. Θα βρούμε άλλο μέρος, ένα που εκτιμά. Είμαι έγκυος. Τα ήρεμα λόγια της Ιζαμπέλα σταμάτησαν τη μητέρα της τα ίχνη. Τι, 10 εβδομάδες, συνέχισε η Ιζαμπέλα, ή χέρι της να κινείται ασυναίσθητα προς το στομάχι της. Ο Πρέσκοτ το ξέρει. Κανείς δεν το ξέρει. Έχω. Προσπαθώ να βρω έναν τρόπο να του το πω, αλλά ήταν τόσο ναρκωμένος. Τελευταία που πιθανότατα δεν θα το θυμόταν καν. Να το θυμάται. Ιζαμπέλα. Η φωνή της θείας Βίβιαν ήταν επικίνδυνη. Δεν θα καταστρέψεις αυτή τη συγχώνευση με αυτό που αλήθεια. Η Ιζαμπέλα σηκώθηκε όρθια και για πρώτη φορά στη ζωή μας φαινόταν ψηλότερη από τη μητέρα της. Περιμένω τον κληρονόμο της περιουσίας Χάρλεϊ. Και ο πατέρας δεν δίνει δεκάρα γιατί είναι πάρα πολύ μαστουρωμένος. Αυτή είναι η ζωή που θέλεις για μένα. Αυτή είναι η κληρονομιά που αξίζει να διατηρηθεί.
Θα μπορούσες να το διορθώσεις, είπε η θεία. Βίβιαν με ευαισθησία, με χαμηλή φωνή. Διακριτικά. Η θερμοκρασία στο δωμάτιο έπεσε 10 βαθμούς. Να το λύσω, η φωνή της Ιζαμπέλα ήταν πάγου. Πώς έλυσες τα δικά σου? Κοίταξε τη μία και την άλλη, η κατανόηση. Ξεκαθάρισε. Η Ιζαμπέλα δεν είναι η μόνη σου εγκυμοσύνη. Βγάλε το στόμα σου. Σφύριξε η θεία Βίλιαν. Αλλά η Ιζαμπέλα είχε ήδη αρχίσει να μιλάει. Ήταν 16 χρονών όταν βρήκατα. Ιατρικά αρχεία, είπε. 2. Αμβλώσεις πριν από μένα, 1 μετά. Όλα αυτά επειδή η στιγμή θα ήταν ακατάλληλη για την καριέρα του πατέρα. Αυτές ήταν διαφορετικές περιστάσεις. Ήταν. Η Ιζαμπέλα έβγαλε το τηλέφωνό της και το έψαξε. Επειδή έχω τις αποδείξεις κυριολεκτικά. Από ιδιωτικές κλινικές. Όλες. Χρεωμένες στον προσωπικό σου λογαριασμό για να ο πατέρας να μην το μάθει. Κοίταξε τη μητέρα του. Γι' αυτό μένεις, γιατί δεν ξέρει. Επειδή φοβάσαι να ανακαλύψει ότι δεν ήσουν η τέλεια σύζυγος που έφερνε στον κόσμο κληρονόμους σύμφωνα με το χρόνο του. Η θεία Βίβιαν βυθίστηκε σε μια καρέκλα, ή προσεκτικά κατασκευασμένη πρόσωψή της να καταραίει. Δεν καταλαβαίνεις πως ήταν η πίεση, ή τις προσδοκίες. Ο παππούς σου. Ο παππούς έχει πεθάνει εδώ και 15 χρόνια, είπα. Απαλά. Για ποιον παίζεις τώρα? Η ερώτηση έμεινε να αιωρείται στον αέρα. Σαν κατηγορία. Αγάπησα κάποιον κάποτε, είπε η θεία. Βίβιαν ξαφνικά, τα λόγια ξεπήδησαν. Σαν φράγμα που σπάει μπροστά σου. Θείου σου. Ένας καθηγητής, μπορείς να φανταστείς. Έναν καθηγητή σαν εσένα, Μάρκους μετά. Όνειρα για μια κοινοτική κλινική. Οι γονείς μου απείλησαν να με αποκληρώσουν, να μου κόψουν εντελώς τη χρηματοδότηση. Ήμουν 21 ετών και ήμουν τρομοκρατημένη και επέλεξα την ασφάλεια αντί για την αγάπη. Και τιμωρείς όλους όσους έκαναν διαφορετική επιλογή από τότε, είπα ότι τελικά κατάλαβα. Τέριαξε. Γι' αυτό μισούσες τόσο πολύ τη σχέση μου με τον Μάρκους. Σου θύμιζε αυτό που εγκατέλειψες. Μη με ψυχαναλύεις. Αλλά δεν υπήρχε πια ζεστασιά στα λόγια της. Μαμά, είπε η Ιζαμπέλα με χαμηλή φωνή, δεν είναι πολύ αργά. Θα μπορούσες να το αφήσεις. Και οι δύο να ξεκινήσουμε από την αρχή. Με τι, δεν έχουμε τίποτα δικό μας. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Τι διέκοψα. Η γιαγιά άφησε κληρονομιά σε όλους. Τα εγγόνια της. Απόρθητα καταπιστεύματα. Η Ιζαμπέλα έχει τα δικά της χρήματα. Εσύ. Κοίταξα τη θεία μου. Έχεις πτυχίο. Που δεν χρησιμοποίησες ποτέ. Από τη νομική σχολή του Τζέι, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό ήταν πριν από 30 χρόνια. Λοιπόν, ανανέωσε τα προσόντα σου. Δώσε τις εξετάσεις για το δικηγορικό σώμα. Άρχισε να ασκείς το επάγγελμα. Διάολε, ειδικεύσου στο δίκαιο. Διαζύγιο. Θα έχεις μια προσωπική άποψη. Η Ιζαμπέλα γέλασε. Ένα αδύναμο, αλλά αυθεντικό. Το φαντάζεσαι. Ζούσα στο Ουέλιγκτον, δικηγόρος. Διαζύγια. Η ηρωνία θα σκότωνε το κλαμπ. Λοιπόν, είπε ξαφνικά η θεία Βίβιαν, εκπλήσοντας όλους μας. Ας πνιγούν μαζί της. Όλοι την κοιτάξαμε επίμονα. 27 χρόνια, συνέχισε. 27 χρόνια τέλειων πάρτι και κατάλληλες απαντήσεις και να κοιτάζω. Αλλού ενώ αυτός περνούσε την με τη γραμματέα του. 27 χρόνια διδάσκοντας την κόρη μου ότι η μόνη αξία της ήταν η ικανότητά της να κάνει έναν καλό γάμο, όπως μου. Κοίταξε την Ιζαμπέλα με δάκρυα στα μάτια. Λυπάμαι πολύ. Η Ιζαμπέλα πλησίασε τη μητέρα της και αγκαλιάστηκαν, οπότε υποψιάστηκα ότι ήταν πρώτη φορά μετά από χρόνια. Τότε, η μητέρα μου είπε μετά από μια στιγμή για την κατάσταση του χώρου. Κράτα την ημερομηνία, είπε η Ιζαμπέλα. Αμέσως. Η Σαβάνα τη χρειάζεται για το γάμο της, τον πραγματικό γάμο της.
Με κάποιον που την αγαπάει πραγματικά. Αγαπάει. Και εσύ, ρώτησα. Θα γίνω ανήπαντρη μητέρα, αποφάσισε η Ιζαμπέλα. Θα βρω το δικό μου σπίτι. Ίσως. Τελικά να τελειώσω εκείνο το πτυχίο ψυχολογίας που άρχισα πριν η μητέρα μου. Με έπεισε ότι ήμουν κατώτερη. Για μια γυναίκα γέλινταν. Ψυχολογία. Δεν μπόρεσα να κρύψω την έκπληξή μου. Ήθελα να βοηθάω τους ανθρώπους, παραδέχτηκε η Ιζαμπέλα. Ηρωνικό, αν σκεφτεί κανείς πόσο κακό έχω. Προκάλεσα. Ποτέ δεν είναι αργά για να αλλάξεις. Κατεύθυνση, πρότεινα. Όχι, συμφώνησε η θεία Βίβιαν. Δεν είναι. Γύρισε προς τη μητέρα μου. Μάργαρετ, ζητώ συγγνώμη γιατί. Συμπεριφορά μου σήμερα ήταν απαράδεκτη. Δέχομαι τη συγγνώμη σου, είπε η μαμά. Ευγενικά. Όλοι κάνουμε απελπισμένα πράγματα όταν φοβόμαστε. Σαμπάνα. Η θεία Βίβιαν γύρισε προς το μέρος μου. Χρωστάω κάτι περισσότερο από μια συγγνώμη. Σου χρωστάω 20 χρόνια συγγνώμης. Αλλά ίσως θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε με έναν καφέ. Το σκέφτηκα. Σκέφτηκα τα χρόνια του πόνου, τις σκληρές λέξεις, τις σκόπιμες αποκλεισμούς. Αλλά σκέφτηκα και το Μάρκους και το ατελείωτη ικανότητα να συγχωρεί. Η πεποίθησή του ότι οι άνθρωποι μπορούσαν αλλάξουν αν τους δοθεί η ευκαιρία. Ένα καφέ, δέχτηκα, αλλά σε ένα δημόσιο μέρος. Δημόσιο με μάρτυρες και πιθανώς έναν διαμεσολαβητή. Μου φαίνεται δίκαιο. Η θεία Βιρέν σχεδόν κοκκίνησε. Μπορώ, άρχισε η Ιζαμπέλα και μετά σταμάτησε. Θα ήταν περίεργο αν πήγαινα στο γάμο σου. Όχι για να σε επισκιάσω ή να ανταγωνιστώ, ούτε για καμία από αυτές τις παλιές ανοησίες, μόνο για να γιορτάσω μαζί σου. Βγήκες με το γαμπρό που σου έδειξα για 3 εβδομάδες πριν από 12 χρόνια. Είπε η Ιζαμπέλα και ήμουν απέσια μαζί του. Ίσως θα μπορούσα να ζητήσω συγγνώμη. Να του φέρω μια πολύ ωραία τοστιέρα ως προσφορά ειρήνης. Παρόλα αυτά, γέλασα. Δεν χρειαζόμαστε φρυγανιέρα. Αλλά θα μπορούσε να φέρεις εκείνα τα απίστευτα μπράουνις που έφτιαχνες, αυτά που είχαν σάλμαρινα. Τα θυμάσαι αυτά? Η Ιζαμπέλα χαμογέλασε. Προσπαθώ εδώ και 10 χρόνια να αναπαράγω αυτή τη συνταγή. Είναι το μόνο πράγμα που έφτιαξες με το οποίο ποτέ δεν μπόρεσα να ανταγωνιστώ. Θα φτιάξω τριπλή δόση, υποσχέθηκε, και θα φέρω αντίγραφα της συνταγής. Όχι άλλα μυστικά. Όχι άλλα μυστικά. Η θεία Βίβιαν συμφώνησε. Καθώς μάζευαν τα πράγματά τους για να φύγουν, όχι πια θυμωμένες, αλλά με ένα σκοπό, η Ιζαμπέλα γύρισε. Σαμπάνα, αυτό που είπες ότι ο Μάρκους συνδυάζει την επίγουσα ιατρική με την κοινοτική δράση. Χρειάζεται βοήθεια. Εννοώ, έχω όλα αυτά τα χρήματα που δεν θα χρησιμοποιήσω για να οργανώσω έναν γάμο με έναν ναρκωμανή και ψυχολογικές υπηρεσίες. Θα μπορούσαν να είναι χρήσιμες για την υγεία κοινότητας. Χαμογέλασα. Θα το ρωτήσω. Πιθανότατα θα ήθελε πολύ τη βοήθεια. Αφού έφυγαν, η μαμά και εγώ καθίσαμε στην ησυχία του χώρου. Το φως του πρωινού να μπαίνει άφθονο από τα παράθυρα όπου σύντομα θα γινόταν η δεξίωση του γάμου μου. Αυτό ήταν, άρχισε η μαμά. Έντονο, καθυστερημένο, εντελώς τρελό. Θεραπευτικό, τελείωσε εκείνη. Επώδυνο, αλλά θεραπευτικό. Πιστεύεις ότι θα αλλάξουν πραγματικά? Νομίζω ότι θα προσπαθήσουν, είπε η μαμά. Αυτό είναι περισσότερο από μικρομετόνο, τι κάνουν οι περισσότεροι. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ο Μάρκους έστειλε το συνηθισμένο πρωινό του μήνυμα. Συνήθι πρωινό του μήνυμα. Σώζοντας ζωές και μου λείπεις. Υπενθύμηση ότι σε αγαπώ περισσότερο από τον καφέ, κάτι που είναι πολύ σημαντικό στις 5 το πρωί. Ανυπομονώ να σε παντρευτώ σε 10 εβδομάδες. Έδειξα το μήνυμα στη μαμά, η οποία χαμογέλασε. Είναι πραγματικά τέλειος για σένα. Τέλεια ατελής. Συμφωνώ. Αφήνει τις κάλτσες του παντού. Και δεν ξέρει να μαγειρεύει τίποτα άλλο εκτός από
ραμέν. Δουλεύει τρελές ώρες και φτάνει. Σπίτι καλυμμένος με τα σωματικά υγρά άλλων ανθρώπων. Ποτέ δεν θα μπει στη λίστα του Forbes και δεν θα μας εξασφαλίσει συνδρομή στο κλαμπ. Γκλαμπ. Αλλά με κάνει να γελάω μέχρι να πονάει η κοιλιά μου. Μου κρατάει το χέρι κατά τη διάρκεια των ταινιών. Αν και φοβάται περισσότερο από εγώ. Πιστεύει στο να κάνει τον κόσμο καλύτερο, έναν ασθενή τη φορά. Και με αγαπάει. Με αγαπάει πραγματικά. Όχι το όνομα Γέλινταν, ούτε το καταπιστευματικό ταμείο, ούτε τις πιθανές κοινωνικές συνδέσεις. Μόνο εμένα. Και αυτό αξίζει τα πάντα, είπε η μαμά με χαμηλή φωνή. Χαμηλό τόνο. Τα πάντα. Συμφώνησα. Βγαίνοντας από το μέρος με το φάκελο του γάμου ασφαλώς. Ασφαλώς κάτω από το χέρι μου, σκέφτηκα. Την οικογένεια, αυτή στην οποία γεννιόμαστε και αυτή που επιλέγουμε. Μερικές φορές αλληλεπικαλύπτονται, άλλες φορές είναι τόσο χωρισμένες που θα μπορούσαν. Θα μπορούσαν να υπάρχουν σε διαφορετικά σύμπαντα. Και μερικές φορές, σε σπάνιες πρωινές ώρες, σε απροσδόκητα μέρη, συγκρούονται και δημιουργούν δυνατότητα για κάτι καινούριο. 10 εβδομάδες. Μέχρι να παντρευτώ το Μάρκους. 10 εβδομάδες μέχρι να παντρευτούμε οι οικογένειές μας. Οι βιολογικοί και οι επιλεγμένοι, να συναντηθούν σε αυτόν τον χώρο για να γιορτάσουν την αγάπη. Πάνω από την ευκολία, την ευτυχία πάνω από το κύρος, την αλήθεια πάνω από τις προσποίησεις. Δεν θα ήταν ο γάμος της χρονιάς της υψηλής κοινωνίας. Δεν θα υπήρχαν γερουσιαστές ούτε πρεσβευτές. Ο Πρέσκοτ Χάρλεϊ 4 σίγουρα δεν. Εκεί, αλλά η μητέρα μου θα ήταν υπερήφανη και παρούσα. Η οικογένεια του Μάρκους θα ήταν θορυβώδης και αγαπητή και εντελώς αδιάφορη για το γενεαλογία. Θα ήταν εκεί οι φίλοι μας από την κλινική, οι βετεράνοι της ομάδας θεραπείας, οι συμφοιτητές μου που είχαν γίνει επιλεγμένοι αδελφοί μας. Και ίσως, μόνο ίσως, θα υπήρχε μια θεία που θα μάθαινε να ζει αυθεντικά για πρώτη φορά σε 3 δεκαετίες και μια ξαδέλφη να ανακαλύπτει ποια ήταν πέρα από τις προσδοκίες της μητέρας της. Δεν ήταν η οικογενειακή συγκέντρωση που κανείς θα μπορούσε να προβλέψει, αλλά και πάλι τα καλύτερα πράγματα στη ζωή σπάνια βγαίνουν όπως τα έχουμε σχεδιάσει.